Η πιο εύκολη συνταγή για το πιο νόστιμο κέικ φράουλας. Με απλά υλικά, λίγη λιωμένη σοκολάτα από πάνω και ένα μικρό μυστικό που το κάνει απίστευτα αφράτο. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Εύη και το Sweet Walks. Και σήμερα θα ετοιμάσουμε το πιο αφράτο και νόστιμο κέικ. Και πάμε να ξεκινήσουμε ετοιμάζοντας πρώτα τις φράουλες. Θα πάρουμε 6 φράουλες και αφού τις πλύνουμε πολύ καλά θα τις κόψουμε σε μικρά κομματάκια. Για περισσότερο άρωμα θα προσθέσουμε μισό σφινάκι κονιάκ και ρούμι και από τη μετρημένη ζάχαρη της συνταγής θα πάρουμε μία κοφτή κουταλιά της σούπας και θα την προσθέσουμε μέσα στις φράουλες. Θα τις ανακατέψουμε και θα τις αφήσουμε στην άκρη μέχρι να ετοιμάσουμε το κέικ να βγάλουν τα αρώματά τους. Σε ένα μπολ έχουμε βάλει 60 γραμμάρια βούτυρο, θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια ηλιέλαιο, 210 γραμμάρια ζάχαρη και μισό κουταλάκι του γλυκού άρωμα βανίλιας. Η συνταγή μας θα χρειαστεί 4 αυγά. Αρχικά θα προσθέσουμε το 1 και θα χτυπήσουμε με το μίξερ για 2 λεπτά. Και θα συνεχίσουμε προσθέτοντας και τα υπόλοιπα 3 αυγά σταδιακά. Θα προσθέτουμε ένα-ένα, θα περιμένουμε να διαλυθεί και θα προσθέτουμε το επόμενο. Και θα χτυπήσουμε για 4 λεπτά να αφρατέψει το μείγμα. Θα σταματήσουμε το μίξερ και θα προσθέσουμε 120 γραμμάρια γιαούρτι. Αυτό είναι το μικρό μας μυστικό που θα κρατήσει το κέικ μας ζουμερό και αφράτο. Χτυπάμε για πολύ λίγο, σταματάμε το μίξερ και προσθέτουμε το αλεύρι. Αρχικά, χωρίς να θέσουμε το μίξερ σε λειτουργία, θα ανακατέψουμε το αλεύρι για να βραχεί. Με μία σπάτουλα θα μαζέψουμε το αλεύρι που έχει μαζευτεί ολόγυρα στο σκεύος. Και θα χτυπήσουμε ελάχιστα, ούτε για 1 λεπτό. Όσο περισσότερο χτυπάμε το αλεύρι στο κέικ, το κέικ γίνεται μαστιχωτό και χάνει το φούσκωμά του. Έτοιμο το μείγμα μας και δείτε πόσο ωραία υφή έχει. Τέλος θα ρίξουμε τις φράουλες που έχουμε ετοιμάσει και θα ανακατέψουμε απαλά να ενσωματωθούν στο μείγμα. Θα μεταφέρουμε το μείγμα μας σε μια φόρμα 22 εκατοστών. Εγώ σήμερα διάλεξα μια φόρμα καρδιά για να είναι έτσι λίγο πιο γλυκούλικο. Και αφού ετοιμάσαμε το κέικ, πάμε να το ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 175 βαθμούς στις αντιστάσεις για 45 με 50 λεπτά ανάλογα με το φούρνο. Θα κάνουμε και τη δοκιμή με το ξυλάκι για να είμαστε σίγουροι. Έτοιμο το κέικ μας ψήθηκε και έχει πάρει ένα φανταστικό χρυσαφένιο χρώμα. Μας χωμυρίζει πραγματικά. Θα το αφήσουμε να κρυώσει και θα έρθουμε να το γαρνίρουμε. Θα λιώσουμε σε μπεν μαρί 50 γραμμάρια σοκολάτα γάλακτος και 50 γραμμάρια λευκή σοκολάτα. Θα ξεφορμάρουμε το κέικ. Έχει ψηθεί πολύ ωραία και κάτω και πάνω είναι υπέροχο. Και αφού βάλουμε τις λιωμένες μας σοκολάτες σε σακούλα ζαχαροπλαστικής, θα ξεκινήσουμε να γαρνίρουμε. Θα κόψουμε και λίγες φράουλες και θα διακοσμήσουμε το κέικ μας. Και είναι πανέτοιμο να το σερβίρουμε. Και πάμε αμέσως να το κόψουμε, να δούμε το εσωτερικό του πώς έχει ψηθεί με τις φράουλες. Δεν τρίβει καθόλου. Θέλω να το δείτε, να το σπάσουμε εδώ. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Έχουν ψηθεί οι φράουλες καταπληκτικά. Έχουν δώσει υπέροχο άρωμα και γεύση. Το γιαούρτι κρατάει το κέικ μας πολύ ζουμερό και πολύ αφράτο.
Φυσικά έχει επάνω τις σοκολάτες του και τις φραουλίτσες του. Μια απίστευτα εύκολη συνταγή με ένα φοβερό αποτέλεσμα. Θα το φάω τώρα αυτό. Ένα φραουλένιο γλυκό. Είναι πραγματικά ένα πεντανόστιμο κέικ. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα να το ετοιμάσετε. Θα περιμένω στα σχόλια τη γνώμη σας, να μου πείτε πώς σας φάνηκε, αν σας αρέσει η συνταγή και αν θα τη φτιάξετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Σας περιμένω όλους στην παρέα μας. Σας στέλνω την αγάπη μου και τα φιλιά μου και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.